Πρόκειται για ένα από τα πιο ωφέλιμα φρούτα για την υγεία μας. Ακούγοντας τη λέξη μάγκο, στο μυαλό σας έρχεται κάτι εξωτικό, τροπικό αλλά κυρίως μακρινό. Δεν έχετε άδικο, αφού το μάγκο είναι φρούτο που προέρχεται από τις χώρες της Ασίας και της Αφρικής. Το συγκεκριμένο μάλιστα φρούτο, δεν αποτελεί μόνο μέρος της διατροφής και της κουλτούρας συγκεκριμένων χωρών, αλλά και των θρύλων που το θέλουν να είναι θεραπευτικό και έρχονται από τα βάθη της ιστορίας. Λένε μάλιστα ότι ο Βούδας εμφανίστηκε στη σκιά των δέντρων μιας φυτείας μάγκο. Όσο μακρινές και απρόσιτες είναι αυτές οι ιστορίες, τόσο κοντά μας βρίσκονται πια, δεδομένου ότι το μάγκο πλέον καλλιεργείται και στην Ελλάδα και στη συγκεκριμένη στην Κρήτη, ενώ είναι εύκολο να το βρείτε στα σούπερ μάρκετ και τα καταστήματα μαναβικής. Γιατί όμως να εντάξετε το μάγκο στη διατροφή σας? Ποικιλίες μάγκο. Κάποιες ποικιλίες λένε ότι έχουν γεύση μένας, λεμονιού, μπανάνας ή ανανά, αλλά στη πραγματικότητα έχουν τη δική τους ξεχωριστή γεύση που δεν έχει σχέση με κανένα άλλο φρούτο. Υπάρχουν πάνω από 2.500 ποικιλίες μάγκο. Τα μάγκο είναι στρογγυλά, οβάλ, με σχήμα καρδιάς ή νεφρού και ζυγίζουν από 150-675 γραμμάρια. Όλα τα μάγκο είναι πράσινα όταν είναι άγουρα, αλλά ορισμένα παραμένουν πράσινα και όταν ωριμάζουν. Αλλά, πάλι, γίνονται χρυσά ή κατακόκκινα, καταλήγουν σε ένα συνδυασμό όλων αυτών των χρωμάτων. Από τις πιο δημοφιλείς ποικιλίες είναι τα αλφόνζο ή τα αλφόνσιν από την Ινδία, τα οποία έχουν μαλακή, βουτυράτη σάρκα και μεθυστική, γλυκιά γεύση. Οι ποικιλίες της Δέλτα Ινδίας περιλαμβάνουν τα μικρά τζούλι και τα στρογγυλά, ζουμερά Μπομπέι. Οι καλλιεργήσιμες ποικιλίες, όπως τα Πόρβιν, τα Τέντ και τα Τόμι Ατκίνζ, έχουν πιο λεπτή φλούδα και λιγότερες ίνες. Ιδιότητες, θερμίδες και θρεπτικά συστατικά. Πρόκειται για ένα φρούτο πλούσια πηγή β-καροτένιου. Η κατανάλωση μεγάλων ποσοτήτων αυτού του αντιοξυδοτικού, λειτουργείως, ασπίδα, ενάντια σε ορισμένες μορφές καρκίνου. Το μάγκο είναι επίσης πλούσιο σε ένα άλλο καροτενοειδές που ονομάζεται λικοπένιο, το οποίο είναι επίσης ένα ισχυρό αντιοξυδοτικό και απαραίτητο για την προστασία των κυττάρων και την καταστολή της ανάπτυξης όγκων. Τα μάγκο επίσης είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, χαμηλά σε λιπαρά, ένα μάγκο περιέχει περίπου 1 γραμμάριο λιπαρών, και έχουν λίγες θερμίδες, 110 θερμίδες ανά τεμάχιο. Η κατανάλωση ενός μάγκο την ημέρα καλύπτει το 40% των αναγκών μας για φυτικές ίνες, συμβάλλοντας στην ομαλότερη λειτουργία του εντέρου και περιορίζοντας τον κίνδυνο για ορισμένες μορφές καρκίνου. Βελτιώνει τη μνήμη. Το μάγκο έχει υψηλή περιεκτικότητα σε βιταμίνη B6, η οποία έχει αποδειχτεί ότι βελτιώνει τη λειτουργία του εγκεφάλου και την υγεία του νευρικού συστήματος. Είναι μια βιταμίνη που βοηθάει στην καλύτερη επικοινωνία μεταξύ των νευρικών κυττάρων. Το γλουταμινικό οξύ που επίσης περιέχει το μάγκο βελτιώνει την ικανότητα συγκέντρωσης και μνήμης του ατόμου. Μειώνει τη χολυστερίνη. Το μάγκο είναι πλούσιο σε ίνες που μειώνουν την κακή χολυστερόλη στο αίμα. Βοηθάει στον περιορισμό της δράσης της ορμόνης λεπτίνης που παράγει κύτταρα του λίπους.
Η βιταμίνη C και η πικτίνη βοηθούν επίσης στη μείωση της LDL χολυστερόλης στον οργανισμό. Το μάγκο έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πολυφαινολικά αντιοξυδωτικά που εμποδίζουν την αύξηση της συσσόρευσης λίπους και τον σχηματισμό πλάκας στα τυχώματα των αρτηριών.